Λοιπόν παιδιά, καλησπέρα σας. Είμαστε εδώ. Πρέπει να δηλώσεις, Εδώ ο Μάνταλος παιδιά έχασε τη βολή και τώρα είναι η σειρά μου να ρίξω. Ένα. Παιδιά, πάμε τώρα να ρίξω εγώ τη βολή. Δεν έβαλα την μπάλα, την άσπρη, και τώρα είναι η σειρά του. Τώρα παιδιά θα ρίξει ο Λευτέρης. Εκεί. Ήταν πολύ κοντά. Παιδιά, τώρα το κόψες. Τώρα ρίχνει ο Λευτέρης. Έχασες. Έχασες γιατί δήλωσες άλλη τρύπα. Τώρα πάμε να παίξουμε ξανά παιδιά. Το σκορ στους αγώνες είναι 1-1 και δεν κερδίζω ούτε εγώ ούτε ο Λευτέρης. Παιδιά, πείτε μας στα σχόλια τη γνώμη σας. Ποιος πιστεύετε θα κερδίσει το επόμενο γύρο? Θα ανοίξω ξανά το βίντεο, την κάμερα, όταν τελειώσει ο γύρος, για να δούμε ποιος κέρδισε στο τέλος, εν τέλει. Πάμε, τώρα το σκορ είναι στο 1-1. Πάμε στον δεύτερο γύρο και δεύτερο. Παιδιά, τώρα εγώ άμα βάλω τη μαύρη μπάλα κέρδισα. Πάμε να δούμε.